Σας χαιρετώ στην κουζίνα μου, Sweets Andries & Cook. Θα φτιάξουμε μια πολλά υπέροχη κρέμα. Είναι μους, μπορείς να την πεις και μους και κρέμα. Με φινίκια φυσικά, αγιώς χουρμάδες, χωρίς κουκούτσια. Θα δείτε πώς θα τα κάνουμε μέσα στην κατσαρόλα. Μετά θα τα γιώσουμε στο blender. Με ένα μπλεντεράκι. Πάμε να αρχίσουμε να δούμε τη διαδικασία. Είναι πάρα πολύ απλή κρέμα. Απλά θέλει λίγο να παγώσει στο ψυγείο για να μπορεί να τρώγεται. Τρώγεται παγωμένη. Πάμε να αρχίσουμε. Ζεσταίνουμε την κατσαρόλα μας. Βάζουμε 200 γραμμάρια χουρμάδες. Φινίκια παστά δηλαδή. Έχω 110 γραμμάρια σοκολάτα κουβερτούρα γάλακτος. 110 γραμμάρια γάλα, 250 γραμμάρια φρέσκα κρέμα της αρεσκίας σας, 100. Και θα βάλουμε μία κουταλίτσα βουτύρο. Την έχω γραμμένη μία στιγμή τη συνταγή μου, να σας πω. Βούτυρο βάζουμε 110 γραμμάρια βούτυρο φλόρα ο βούτυρος μου. Θα τα γράψω φυσικά για να τα δείτε στο βίντεο εδώ. Θα βρείτε και τη συνταγή. Τα ανακατεύουμε λίγο να ενωθούν τα υλικά, να γιώσει η σοκολάτα, να γιώσει ο βούτυρος, να μαλακώσουν οι χουρμάδες για να μπορέσουμε να βάλουμε το μίξερ μέσα να τα γιώσουμε, να γίνει μια απαλή κρέμα. Πού θα τη βάλουμε σε φορμάκια, πού αλλού. Βάζουμε και μία βανίλια για άρωμα. Τώρα που άρχισε να γιώνει το μείγμα μας. Σιγά σιγά άρχισε να γιώνει. Και θα πλεντάρουμε το μείγμα μας για να έχει ωραία υφή. Για να γιώσουν και οι χουρμάδες μας. Είναι τέλεια κρέμα, υπέροχη. Την έφτιαξα χτες γιατί ήθελα μία κρέμα χωρίς ζάχαρη και με τη γλυκύτητα που έχουν τα φινίκια, οι χουρμάδες και η σοκολάτα μου έδωσε την γλυκάδα που θέλω. Γι' αυτό είπα να σας τη δείξω και εσάς. Είναι υπέροχη, υπέροχη μοσχοβολά το σπίτι και δεν θα καταλάβει κανείς ότι αυτή η κρέμα είναι με χουρμάδες. Σας το εγγυώμαι. Θα τρώνε υγιεινά και δεν θα ξέρουν τι έχει μέσα όταν την τρώνε την κρέμα. Θα τους λέτε μετά έχει χουρμάδες μέσα, έχει φινίκια. Θα σου πω δεν καταλάβαμε τίποτα. Πλεντάρουμε στο πλεντεράκι μας ή με έναν πλέντερ χειρός. Που είναι ευκολία, τα πλεντάρουμε να κάνουμε μια ωραία βελούδινη μους. Έτοιμη κρεμούλα μου, θα τη βάλω σε μπολάκια για να μπει στο ψυγείο. Υπέροχη, φανταστική κρέμα, εξαιρετική. Μπορείτε να βάλετε σε πιο μικρά μπολάκια, σε διαφανές μπολάκια, όπου θέλετε. Εμένα μου αρέσουν γιατί είναι χρωματιστά και έτσι θα πείσω τα παιδάκια μου να δοκιμάσουν κιόλας. Μία με δύο ώρες στο ψυγείο περίπου να σφίξει και είναι έτοιμη να τη δοκιμάσουμε. Υπέροχες, φανταστικές οι κρέμες μου. Μους από χουρμάδες και σοκολάτα γάλακτος. Είναι θεϊκή, καταπληκτική. Τη στόλισα με τριμμένη άσπρη σοκολάτα και τρουφάκια. Φτιάξετε την και θα με θυμηθείτε. Είναι φανταστικές κρεμούλες. Δροσερές, εξαιρετικές και πανεύκολες. Μους από φινίκια, από ξηραμένα χουρμάδες, παστά φινίκια. Να δείτε πώς είναι η υφή της.
Τέλεια, θεϊκή κρεμούλα. Φανταστική. Είναι γλυκιά, αλλά δεν έχει ζάχαρη. Γιατί έχει τη γλυκάδα από τους χουρμάδες και τη σοκολάτα γάλακτος. Φτιάξετε τι. Είναι θεϊκή. Την εγκρίνω ανεπιφύλαχτα, φίλοι και φίλες. Είναι εξαιρετικότατη.